Από σύσκεψη σε σύσκεψη οι γονείς. Κύριε Νικηφόρου, καλησπέρα. Καλησπέρα, αγαπητέ Νικήτσα. Λοιπόν, είχατε άλλη μια σύσκεψη το απόγευμα, ο λόγος. Εντάξει, το απόγευμα έγινε μια συνεδρία της Παγκύπριας Συνομοσπονδίας, όπου ενημερώσαμε για τις επαφές που είχαμε με τον Υπουργό Παιδείας σχετικά με τις εξετάσεις τετραμήνων. Και τα μέλη μας ενημερώθηκαν σχετικά με το τι συζητήθηκε καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας. Ουσιαστικά βλέπετε να διαμορφώνεται κλίμα υπέρ της παγωποίησης ουσιαστικά για ένα χρόνο των εξετάσεων, ένα τετράμινο. Αυτό διαμορφώνεται από τις επαφές που έχετε, δηλαδή είναι έτοιμος ο Υπουργός να συζητήσει ένα τέτοιο ενδεχόμενο? Εντάξει, έχουμε συζητήσει σήμερα με τον κύριο Υπουργό αυτό το θέμα. Νομίζω ότι η κυβέρνηση συζητά αυτό το ενδεχόμενο. Θα αναμένουμε τις αποφάσεις της, τις θέσεις της και αναλόγως θα δούμε πώς θα συνεχίσουμε κι εμείς. Λοιπόν, υπάρχουν πληροφορία ότι αποστέλλετε νέα επιστολή στο Προεδρικό. Το περιεχόμενο αυτής της επιστολής ποιο είναι, κύριε Νικηφόρου? Όχι, εμείς θα αποστείλουμε αύριο επιστολή στον Υπουργό Παιδείας, όπου θα του αναλύουμε ότι ζητούμε την αναβολή των εξετάσεων τετραμήνων για ένα χρόνο, διότι λόγω των γεγονότων που υπήρχαν το καλοκαίρι δεν μπόρεσε να γίνει διάλογος, αλλά και συνάμα ότι αυτά τα οποία καταγράφονται για την αξιολόγηση του μαθητή μέσα από το σχέδιο που μας έχει δώσει μπορούν να αποτελέσουν μια βάση για συζήτηση τη συνέχεια για την εφαρμογή ολόκληρου του θεσμού για τις τετράμινες εξετάσεις. Δηλαδή, τι αφορά το θέμα της αξιολόγησης του μαθητή, δηλαδή πάνω σε ποιες γραμμές κινείται αυτό το θέμα? Από ό,τι βλέπετε, είναι τέσσερα σημεία τα οποία προβλέπονται για την αξιολόγηση. Είναι η κατήγορη εργασία, το project, οι μικρές ασκήσεις στην τάξη και η συμμετοχή του μαθητή. Είναι ένα πλαίσιο το οποίο θα δείχνει ποσοστωμένα το πώς θα αξιολογείται ένας μαθητής. Τα διαγωνίσματα που πάνε ή δεν θα υπάρχουν διαγωνίσματα? Σύμφωνα με τον προγραμματισμό του Υπουργείου Παιδείας, όσον αφορά τα εξεταζόμενα μαθήματα, δεν θα γίνονται μεγάλα διαγωνίσματα, αλλά μικρές ασκήσεις στην τάξη. Αυτές οι 20 λεπτές ασκήσεις. Μάλιστα. Και απρόπτα διαγωνίσματα και διαγωνίσματα σε όλα τα υπόλοιπα μαθήματα, μέχρι 2, σωστά? Όχι, όπως προβλέπετε, ναι. με τη θέση που έχει δώσει ο κύριος Υπουργός, δεν θα υπάρχουν απολυτοποιητά διαγωνίσματα. Για κανένα μάθημα. Πρέπει να είναι προειδοποιημένες. Όλα προειδοποιημένα. Μάλιστα. Μέχρι 2 σε κάθε τετράμινο. Τι εννοείται μέχρι 2? Μέχρι 2 προειδοποιημένα διαγωνίσματα. Όχι, είναι μέχρι ένα προειδοποιημένο. Α, μέχρι ένα. Μάλιστα. Ένα προειδοποιημένο, μάλιστα. Λοιπόν, άρα εσείς θα αποστείλετε αυτή την επιστολή. Θεωρείτε ότι αυτή η πρόταση μπορεί να υλοποιηθεί του χρόνου? Και μπορεί να αποτελέσει τη βάση. Ναι, τη βάση, ναι. Μιλώ για τα τετράμινα του χρόνου να εφαρμοστούν. Μάλιστα. Και να προχωρήσουμε του χρόνου, αν όλα πάνε καλά, με την εφαρμογή. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ.